Χρειάστηκε να περάσουν λίγες ώρες ακόμα από τη μεσημεριανή έκθεση που έδωσε δημοσιότητα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, με την οποία ανακοίνωσε ότι ο Ρωσικός στρατός έθεσε υπό τον έλεγχό του 2 οικισμούς για να έρθουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης και να μεταδώσουν ότι οι οικισμοί που κατέλαβαν σήμερα οι Ρώσοι αυξήθηκαν σε 3, επιβεβαιώντας έτσι εν μέρη την εκτίμηση που κάναμε το μεσημέρι ότι υπάρχουν πλέον σαφείς ενδείξεις προβλήματος στις ουκρανικές αμυντικές γραμμές, για μην πούμε κατάρρευσης. Ο νέος οικισμός λοιπόν που πήραν απόψε οι Ρώσοι, σύμφωνα πάντα με πληροφορίες ρωσικών μέσων ενημέρωσης, δηλαδή ανεπίσημες, βρίσκεται στην κατεύθυνση της Βελίκα Νοβοσίλκα και είναι ο Βολνόγε Πόλε, από τον οποίο βλέπουμε ένα screenshot από βίντεο που έχει κυκλοφορήσει στο διαδίκτυο και αποτελεί μια βασική ουκρανική άμυνα, αποτελούσε να πούμε καλύτερα, που βρίσκεται δίπλα από τον οικισμό Σεβτσένκο και ήταν κατά κάποιο τρόπο το εξώτατο φυλάκιό του. Οι μονάδες λοιπόν του Ρωσικού στρατού και πιο συγκεκριμένα της 5ης στρατιάς της ομάδας Βοστόκ, κατά τη διάρκεια κοινών επιθετικών επιχειρήσεων, τον κατέλαβαν και έδεσαν υπό τον έλεγχό τους μία περιοχή βάθους 1 χιλιόμετρου και πλάτους 2 χιλιόμετρων, τοποθετώντας παντού ρωσικές σημαίες, ώστε να κάνουν γνωστό σε όλους ότι τώρα πια μιλάμε για ένα ρωσικό οικισμό. Έναν ακόμα ρωσικό οικισμό που πάρθηκε σήμερα, τον τρίτο όπως προείπαμε, και με τους 3 να βρίσκονται σε διαφορετικά μέτωπα. Πώς λοιπόν να μην αναλογιστεί κάποιος ότι κάτι δεν πάει καθόλου καλά στην ουκρανική αμυντική διάταξη, ιδιαίτερα μάλιστα όταν με τα επιτάσσεως ζητάει η ουκρανική πλευρά να υπάρξει εκεχηρία 30 ημερών, που φυσικά θα δώσει ανάσα στις ουκρανικές δυνάμεις που τους χτυπούν αλίπητα οι ρωσικές. Το τι τελικά θα συμβεί, αν δηλαδή επέλθει συμφωνία κατάπαυσης του πυρός, θα το μάθουμε σε λίγες ώρες, αφού η συνάντηση Ουκρανών και Ρώσων στην Κωνσταντινούπολη θα διεξαχθεί τελικά αύριο, αλλά μέχρι τότε η Ουκρανία θα χάνει συνεχώς εδάφη.